άκουσον ημών δεωμένων σου εν διευσήμω ημέρα ταύτη, επί τη εισόδου ημών εις τον αίων ενιαυτών της Χριστότητος και ευλόγησον των άρθρων τούτων, των προσφερόμενων εις δόξαν σοι και τιμή του εν Αγίης Πατρός ημών, Βασιλείου, Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας της Καπαδοκίας, επίβλεψον μεγαλόδωρα εξ ουρανού Αγίου σου και κατάπεμψον εφημάς τους τεταδόρα ταύτα ευτρεπήσαντας και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τας ουρανίους δωρεά σου, ότι επισήλ πήκαμεν το ζώντι Θεό εις τους αιώνας. Ευλόγησον Κύριε και την Ιεράν Μητρόπολη ταύτη, την ενορία ταύτη, την αιότητα αυτής, πλήθυνον εν αγαθής την ζωήν ημών και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασίας των θείων σου εντολών, ότι ούκε πάρτο μνήστη ζήσετε άνθρωπος, μνήστητη Κύριε και των διακόνων του λαού σου, χάρισε αυτή σύνεσιν και σοφία, λάλησον εν τες καρδίες αυτών αγαθά υπέρ της Εκκλησίας σου και του ευσεβούς λαού σου, ή να εν τη γαλήνη αυτών και ημείς ήρεμον και ησύχιον βίων διάγομεν, πρεσβείες της Παναχράντου σου Μητρός, του εν Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας της Καπαδοκίας, του εν Αγίης Πατρός ημών Αθανασίου του Μεγάλου Πατριάρχου Αλεξανδρίας, ου την μνήμην επιτελούμεν και πάντων σου των Αγίων. Αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Παράδοχοι από της Ανατολής τα μέρη, από τη Κεσάρια της Καπαδοκίας, να ευλογείται ο πρωτοχρονιάτικος άρτος για να μοιραστεί η ευλογία, να διασφαλιστεί η ενότητα και να περισσέψει η χάρις. Έτσι λοιπόν βρισκόμαστε στον ίδιο τόπο, στο περίβολο του ναού, στο πνευματικό κέντρο της ενορίας, παραμονή της μεγάλης γιορτής του Αγίου Αθανασίου στην πανήγυρη του ιστορικού αυτού ναού, για να κόψουμε και πάλι τον πρωτοχρονιάτικο άρτο, για να προσευχηθούμε. Ο καινούριος χρόνος να είναι ευλογημένος, τον καθιστούν, να είναι πεπληρωμένος. Άρα λοιπόν, ο χρόνος παίρνει αξία από τις πράξεις και από αυτά που σημαδεύουμε εμείς πάνω στο χρόνο. Η Εκκλησία έχει ευθύνη να μπολιάζει την ιστορία αυτού του κόσμου, το χρόνο της ιστορίας, με την αγιότητα. Και έτσι ο χρόνος του κόσμου γίνεται χρόνος λειτουργικός, χρόνος στον οποίο ζούμε την εμπειρία της σχέσης μας ως Εκκλησία, αλλά και ταυτόχρονα ζούμε τη Βασιλεία του Θεού ως πραγματικότητα μέσα στην ευχαριστιακή σύναξη, όπως πριν από λίγο και πολύ ουσιαστικότερα μέσα στη Θεία Ευχαριστία, όπου ο Χριστός, το κήρυγμα, η αλήθεια,
η πείνα και η δίψα για τη δικαιοσύνη και την ελευθερία γίνεται πραγματικότητα και ζωή, όντως ζωή. Άρα λοιπόν η Θεία Ευχαριστία, ο λειτουργικός χρόνος, είναι υπέρβαση της ιστορίας αυτού του κόσμου, αυτού του χρόνου. Ανοίγει ένα παράθυρο η Εκκλησία για να δούμε τη Βασιλεία του Θεού και να εισέλθουμε μέσα σε αυτήν. Γι' αυτό είδατε λέμε και νυν και αΐ. Είναι μια πραγματικότητα που προχωρεί στην υπέρβαση του χρόνου για να φτάσει στο τέλος της ιστορίας, που δεν είναι τίποτε άλλο παρά η Βασιλεία του Θεού να γίνεται πραγματικότητα. Λόγια δύσκολα που δεν τα καταλαβαίνουμε στις μέρες μας οι περισσότεροι από μας, γιατί η λέξη χρόνο σημαίνει για μας πόσα πράγματα πρέπει να κάνουμε για τη ζωή μας και την καθημερινότητά μας και πώς να ασφαλίσουμε με περισσότερα αγαθά τη ζωή μας. Μέχρι ενός σημείου, τι όμορφα το λέει η Εκκλησία, των άρτων ημών των επιούσιων, την καθημερινότητά μας. Αλλά αυτό το κυνήγι για τα πράγματα της ιστορίας στα υλικά περιοριζόμενα οδήγησαν όπως οδήγησαν σε αυτήν την κατάσταση και τώρα είμαστε φυλακισμένοι, εγκλωβισμένοι μέσα στον ίδιο μας τον εαυτό. Η Εκκλησία όμως αδιάκοπα ακόμα και στις πιο δύσκολες συνθήκες δεν κάνει τίποτε άλλο παρά να ευλογεί και να αγιάζει το χρόνο και να τον κάνει χρόνο του Θεού. Θέλω λοιπόν να ευλογήσω τα πρόσωπά σας και να προσευχηθώ αυτός ο χρόνος το 2016 να είναι χρόνος του Θεού, να είναι χρόνος αγιότητας και χρόνος μετανοίας. Η χρονιά αυτή θα είναι δύσκολη, ίσως και δυσκολότερη. Και εγώ προσεύχομαι να διαψευστώ για αυτό το πράγμα και εύχομαι και προσεύχομαι γι' αυτό. Όμως μη φοβηθείτε, ο πατήρ Σιμεών περιέγραφε τις εξορίες του Αγίου Αθανασίου και τη δύναμη της εξουσίας που τον εξωστράκιζε στο περιθώριο και στην έρημο, γιατί το ορθόδοξο φρόνημά του, η αιμονή του στην ορθή πίστη και στην Αγία μας Εκκλησία τον έφερνε αντιμέτωπο με τη δύναμη της εξουσίας, η οποία είναι πάντοτε ίδια. Όταν νιώθει ότι απειλείται, τότε δείχνει το πραγματικό της πρόσωπο. Έτσι λοιπόν ο Άγιος μας δείχνει ένα δρόμο, αυτόν της αγιότητας και συνθήκες δύσκολες, οι οποίες μπορούν τελικά να μας ωφελήσουν πνευματικά. Δεν ξέρω γιατί ο Θεός επιτρέπει, αλλά εμείς πρέπει να μετατρέψουμε τις δυσκολίες σε μια ευκαιρία για να διασφαλίσουμε την ενότητά μας, να τονώσουμε την πίστη μας, να διασφαλίσουμε τα παιδιά μας, όχι με υλικά αγαθά, αλλά με αγάπη στην καρδιά. Αυτή η πείνα και η δίψα για τη δικαιοσύνη και την ελευθερία όλων μας δεν είναι αόριστη φιλοσοφική έννοια. Αυτή πρέπει να γίνει πράξη στο σπίτι του καθενός και να εργαστούμε για τα παιδιά μας. Γιατί εμείς αποτύχαμε. Το μέλλον είναι των παιδιών μας. Έτσι λοιπόν αυτό το μέλλον πρέπει να είναι γεμάτο πίστη, γεμάτο αγάπη σε αυτή την όμορφη πατρίδα που τόσα πράγματα έχει να μας πει και να μας μιλήσει, να μας διδάξει, να μας οπλίσει με υπομονή, να μας οπλίσει με προσευχή και δύναμη. Πρέπει να εργαστούμε όσο ποτέ άλλοτε για την ενότητά μας εν Χριστώ. Και εδώ η ενορία μας, η ιστορική αυτή ενορία, ένας τόπος ευλογημένος που οι πρόγονοί μας στον καιρό της τουρκοκρατίας σε πιο δύσκολες συνθήκες κατόρθωναν τον τύραννο και τον
κατακτητοί με την προσευχή τους και την επιμονή τους να νικήσουν για να χτιστεί αυτός ο ναός. Έτσι λοιπόν διδασκόμεθα ότι μέσα από την υπομονή και την προσευχή πρέπει να νικήσουμε κι εμείς τους πειρασμούς και τις δυσκολίες. Η ενορία λοιπόν εργάζεται, λειτουργεί, αγωνίζεται, προσεύχεται, τους αναγκεμένους θυμάται και μέσα στη χρονιά θα ορίσουμε τα εγγένεια του Συσιτίου, της τράπεζας που στο φρόνημά της και στην διακονία της και στη θύμησή της για τους πάσχοντας και τους αναγκεμένους έκανε και αυτήν τη διακονία. Στη Μητρόπολη μας, στη Δυτική Θεσσαλονίκη, στην πιο δύσκολη περίοδο που ζούμε μεταπολεμικά σε περίοδο ειρήνης, έγιναν τα πιο σπουδαία πράγματα. Έργα αγάπης που σε καμιά άλλη περίπτωση δεν θα μπορούσαν να λειτουργήσουν. Οι φτωχοί ταΐζουν τους φτωχότερους. Οι μερίδες αγγίζουν τις 8.000 κοντά ημερησίως. Και μια στρατιά αγάπης ανθρώπων απλών και ταπεινών, ευεργετών δωρητών, αλλά περίπου 1.000 γυναίκες διακόνισσες της αγάπης δίδουν μια ουσιαστική μαρτυρία ζωής. Έτσι και εδώ στην ενορία, ό,τι εσείς με κόπο και με αγάπη χτίσατε στον περίβολο της Εκκλησιάς, τα παιδιά μαζεύονται, σπουδαστές μένουν για να μάθουν τα γράμματα του Θεού. Έτσι λοιπόν η ενορία είναι το κύτταρο της εκκλησιαστικής ζωής που διασφαλίζει την ενότητά μας. Θέλω λοιπόν να ευλογήσω τα πρόσωπά σας, να προσευχηθώ για σας και να σας παρακαλέσω να μένετε στην υπομονή και στην αγάπη του Χριστού. Στους διακόνους του λαού μας εύχομαι ταπείνωση, συνεργασία και ενότητα, υπέρβαση των διασπάσεων και μέσα σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς η ενότητά μας να διασφαλίζει τη συνεχή πορεία μας, γιατί είμαστε επιρρεπείς ως γένος στις μεταξύ μας φιλονικίες, μια και ο εγωισμός μας ταλανίζει αιώνες. Η Εκκλησία μας μαθαίνει να είμαστε ταπεινοί, γιατί πρώτος ταπεινός ήταν ο ίδιος ο Χριστός μας, που με ταπείνωση κατέβηκε να μας διακονήσει, έπλυνε τα πόδια μας, οδηγήθηκε στο Σταυρό, μαρτύρησε για την αλήθεια της πίστης, οραματίστηκε τη Βασιλεία του Θεού και την έκανε πράξη, έκανε το κήρυγμά του ζωή και Ανάσταση. Κατέβηκε στον Άδη για να συναντηθεί μαζί μας, στις καρδιάς μας τον Άδη, για να μπορέσει να μας σηκώσει στις Ανάστασης και στου ουρανού το δρόμο. Ευλογώ λοιπόν την ενορία, τον ιερέα, τους διακόνους, τους εθελοντάς, τους ευεργέτας, τα εκκλησιαστικά συμβούλια και όλους όσους στηρίζουν με την προσευχή και την αγάπη τους αυτήν την ευλογημένη ενορία. Όμως θα επιμείνω, μια που είναι μαζί μας εκπρόσωποι του Δήμου μας, του Δημοτικού μας Συμβουλίου, στο μεγάλο και όμορφο καλλικρατικό μας Δήμο, αλλά και από την περιφέρεια της Κεντρικής Μακεδονίας ο Αντιπεριφερειάρχης μας, φίλος και αγαπητός από την περιοχή μας, από τα δυτικότερα, ότι πρέπει στα αλήθεια αυτή η ξεχασμένη περιοχή για πάρα πολλά χρόνια να βρει το βηματισμό της. Εδώ κατοικούν σπουδαίοι άνθρωποι. Κατοικούν παιδιά. Ο νεότερος πληθυσμός της χώρας βρίσκεται στην περιοχή μας και λείπουν ακόμα υποδομές οι οποίες έπρεπε να ήταν αυτονόητες. Όμως εγώ προσεύχομαι και επιμένω και να το μεταφέρετε ως παράκληση στο Περιφερειακό Συμβούλιο
πρώτη προτεραιότητα για την πόλη πρέπει να είναι η Δυτική Θεσσαλονίκη, επιτέλους, για να μπορέσει να βρει τον βηματισμό της. Αναφερόμενος στο Δήμο, ως πρεσβύτερος αδελφός και πατέρας σας, θα πρέπει και εγώ να μνημονεύσω, να προσευχηθώ, να γονατίσω, να παρακαλέσω. Αυτό που οραματιζόμαστε μαζί, πρέπει κάποτε τα οράματά μας να γίνονται πράξεις, πρέπει το όραμα να γίνεται όνειρο και το όνειρο αλήθεια και πραγματικότητα. Ένας ναός χρειάζεται στην περιοχή, έχει να γίνει ναός από την εποχή της τουρκοκρατίας σε αυτή την περιοχή. Και βέβαια όλο το συζητάμε, όλο το κουβεντιάζουμε, αλλά πρέπει, και δεν είναι του Επισκόπου για τον εαυτό του αίτημα, είναι για το λαό του Θεού. Εγώ λοιπόν παρακαλώ αυτό να μεταφερθεί, αλλά όχι να μεταφερθεί στην καρδιά μας, να γίνει πράξη μέσα από ταπείνωση, γιατί ο Επίσκοπος δεν ζητάει ποτέ για τον εαυτό του κάτι. Πάντοτε μου παραπονιούνται οι γονείς ότι αναγκάζονται τις Κυριακές, αυτό είναι ένα μικρό παρεκκλήσι για τις 8.000 και πλέον που είναι η περιοχή, αναγκάζονται κάθε Κυριακή να κουβαλιούνται από εδώ οι άνθρωποι και να πηγαίνουν αλλού. Νομίζω και εμείς ως ο τελευταίος σύλλογος έτσι, ας το δεχτούμε έτσι, ο καθένας έχει τη σχέση του με την Εκκλησία ως προσωπικό γεγονός. Δικαιούμαστε ως Εκκλησία και παρακαλούμε έναν χώρο για την Εκκλησία, για να χαρούμε την ενότητά μας εν Χριστώ, και είμαι βέβαιος ότι με ταπείνωση περισσότερη από μένα, με δυνατότερη αγάπη από εσάς, ας μας αξιώσει ο Θεός αυτή τη χρονιά να το δούμε. Εύχομαι ο Θεός να ευλογεί τα σπιτικά σας, τις οικογένειές σας, το Δήμο μας, το λαό μας, την Εκκλησία μας, την πατρίδα μας. Μη φοβηθείτε. Το καλό είναι αυτό που θα νικήσει και η ομορφιά, τα παιδιά μας θα νικούν. Θερμά συγχαρητήρια στα πιο όμορφα παιδιά της Μητρόπολης μας που τραγουδούν, που χορεύουν, που αγαπούν την ενορία, και πρέπει να ευλογήσω μαζί με τα πρόσωπά τους, τους γονείς και τις οικογένειές τους, και να πω ευχαριστώ που εμπιστεύονται τα παιδιά τους στον ασφαλέστερο τόπο με τη χάρη του Θεού, και αυτό αντίδωρο θα το πάρουν οι ίδιοι να το ξέρουν. Καλή και ευλογημένη χρονιά, ο Θεός να είναι μαζί σας. Με αυτές τις ευχές, με τη δική σας αγάπη, κόβω τον πρωτοχρονιάτικο άρτο. Υπερτίμου και
μηνύματα θα μας τελειώσουν με ένα συρτό Μακεδονίας πάλι.